ακόμα και αν αυτός έχει λιγότερη εμπειρία ή λιγότερα credentials. Πώς να βελτιώσεις τη συνεργασία σου με το agency, μέρος τρίτο. Αν παρακολούθησες και τα προηγούμενα επεισόδια, στέκομαι πάρα πολύ στο ρόλο του account manager. Ζήτα την να φιλτράρεις τη οπτική αυτού που διαχειρίζεται το λογαριασμό σου. Ρε Γιώργο, Μαρία, πώς σε λένε, ζητάω ειλικρινά την άποψή σου. Τι θα έκανες εσύ για το brand μου αν δεν υπήρχε κανένας περιορισμός, ούτε στο κομμάτι της στρατηγικής, ούτε στο κομμάτι του budget. Αυτή είναι μια ευκαιρία να ακούσεις από μέσα μια άποψη ενός ανθρώπου που ασχολείται καιρό με το λογαριασμό σου. Μερικές φορές μπορεί να φιλτράρει αυτά που θα ήθελε πραγματικά να πει, γιατί μπορεί να νομίζει ότι έρχεται conflict είτε με τη δικιά σου άποψη, είτε με το agency. Πίστεψέ με, αυτή η οπτική μπορεί να είναι περισσότερο χρήσιμη από το να ακούσει τη συμβουλή ενός γκουρού. Μπορεί να σου ακούγεται αυτονόητο, αλλά οι περισσότεροι δεν το κάνουν. Τις περισσότερες φορές πηγαίνουν σε ένα άλλο agency, σε έναν άλλο μαρκετίστα και ζητάνε να κάνουν audit το λογαριασμό του. Αλλά η άποψη που θα έχεις από κάποιον ο οποίος είναι έξω από το account, πίστεψέ με, δεν θα είναι τόσο σημαντική όσο του ανθρώπου που είναι μέσα κάθε μέρα.